Καλώς ήρθατε στο κανάλι της εταιρείας Μίδας, εδώ που η στατιστική ανάλυση συναντά το ποδόσφαιρο. Σας έχουμε δώσει από τους αλγοριθμούς τον αγώνα Κεράμικα Κλεοπάτρα, Ζάμαλεκ, σαν διπλό του 2. 2-12 το παίξαμε εμείς εδώ στην εταιρεία. Στο 88 λεπτό έγινε το 1-2 και τώρα με το που θα ανοίξει θα κάνουμε το cash out μας. 17 και 72. Έχουμε λοιπόν 17,72 δια 9 που έχουμε βάλει. Είναι 96,8, 97% και θα γλιτώσουμε περίπου κανένα 5 λεπτό, ένα αγώνα και κανένα 4 λεπτά οι καθυστερήσεις. Πάμε να δούμε λίγο και τον αλγόριθμο αυτόν. Για όσους δεν είχατε παρακολουθήσει το βίντεο όταν το δώσαμε, είναι ένας αλγόριθμος που έχει δώσει σε πραγματικό χρόνο από 19 Τετάρτου του 2022, 81 αγώνες. Είναι αρκετοί για αλγόριθμο. Έχουν επιβεβαιωθεί 50, ακριβώς 62% όσο έδινε και 5 χρόνια θεωρητικά. Η διαφορά είναι λίγο στο ποσοστό, αλλά τώρα με το 2,25 θα ανέβει και θα φτάσει κοντά σε αυτό. Οπότε, όπως σας είπαμε και όταν το δώσαμε αυτό τον αλγόριθμο, είναι από τους πιο παραγωγικούς και σταθερούς που έχουμε. Φανταστείτε ότι 7 χρόνια σε 207 αγώνες έχει δώσει 129 επιβεβαίωση, 62% με 21% καθαρό κέρδος. Στην αγορά δεν θα βρείτε αυτοματοποιημένα με τέτοιο κέρδος και τέτοιο ποσοστό. Δεν θα βρείτε εύκολα. Μπορεί να υπάρχουν παρόμοια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για το χρόνο σας και για την προσοχή σας. Καλή συνέχεια σε όλους.